Τηλεφωνική επικοινωνία είχε πριν από λίγη ώρα ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν με τον Γάλλο ομόλογό του Εμμανουέλ Μακρόν, όπου και συζήτησαν τις παγκόσμιες γεωπολιτικές εξελίξεις και κυρίως το ζήτημα της Ουκρανίας. Κατά τη διάρκεια αυτής, και όπως αναφέρει η Ρωσική Προεδρία, ο Ρώσος πρόεδρος συνεχάρει και πάλι τον Εμμανουέλ Μακρόν για τη νίκη του στις πρόσφατες προεδρικές εκλογές, ενώ οι δύο ηγέτες, όπως προείπαμε, εστίασαν στην κατάσταση στην Ουκρανία, συνομιλώντας για τη Μαριούπολη και την εκένωση των αμάχων από το εργοστάσιο Αζοφστάλ, τις διαπραγματεύσεις που διεξάγονται ανάμεσα στη Ρωσία και στην Ουκρανία, καθώς και την ενδεχόμενη επισιτιστική κρίση. Από την πλευρά του, ο Βλαντιμίρ Πούτιν είπε ότι οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αγνοούν τους μαζικούς ουκρανικούς βομβαρδισμούς πόλεων και κοινοτήτων στην περιοχή των Μπάς, που έχουν ως αποτέλεσμα να υπάρχουν θύματα άμαχοι, και επισήμανε ότι θα έπρεπε η Δύση να βοηθήσει ώστε να σταματήσουν αυτοί, επηρεάζοντας την κυβέρνηση στο Κίεβο, ενώ παράλληλα τόνισε ότι πρέπει να σταματήσει να παραδίδει όπλα στην Ουκρανία. Με τη σειρά του, ο Εμμανουέλ Μακρόν επισήμανε την ανησυχία του για το ζήτημα της διασφάλισης της παγκόσμιας επισιτιστικής ασφάλειας, για το οποίο όμως ο Ρώσος πρόεδρος είπε ότι οι κυρώσεις της Δύσης έχουν περιπλέξει αυτό το θέμα, αφού έχει σημασία η διασφάλιση της απρόσκοπτης λειτουργίας των υποδομών επιμελητείας και μεταφορών. Κάτι που φυσικά με τις κυρώσεις έναντι της Ρωσίας δεν υφίσταται. Τέλος, οι δύο πρόεδροι συμφώνησαν να διατηρήσουν την επαφή τους σε διάφορα επίπεδα. Αυτή ήταν και η πρώτη επικοινωνία του Εμμανουέλ Μακρόν και του Βλαντιμίρ Πούτιν μετά από ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα από την τελευταία φορά που είχαν και πάλι συνομιλήσει, προσπαθώντας και τότε να δοθεί μια λύση ώστε να υπάρξει και πάλι ειρήνευση στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη που ζει φυσικά μαζί με όλο τον πλανήτη πρωτόγνωρες καταστάσεις.